ήταν αυτοφόροι ενδόξων πράξεων και ονομάτων. Ήταν προσκυνημένοι, ήταν δειλοί και ήταν ανεπαρκείς ως πολιτικοί, διότι δεν κήρυξαν την όποια πολιτική τους υπόσταση, δεν διακήρυξαν την όποια τους πολιτική τους υπόσταση και το όραμά τους πάνω σε ιδέες για τις οποίες αυτοί οι άνθρωποι θυσιάστηκαν. Εκυβέρνησαν εν ονόματι του αίματος. Και όταν κάποτε αυτός φοιτητής, το ετώνησα σε μια ομιλία μου, είναι εδώ παρόν και ο κύριος Καψάλας, σε ένα συνέδριο ο φοιτητής πρώτων διεθνιστικών οργανώσεων και η μετακατοχική ανομαλία, ο αείμνηστος στρατηγός Μίτσος σηκώθηκε να με σκαμπιλήσει. Όταν είπα μήπως για την υλοποίηση της Γιάλτας χρειαζόταν να υπάρχει και η αντίστοιχη αναλογία αίματος σε αυτόν τον τόπο, για να υπάρξει η επικυριαρχία αυτού του χώρου όσο ορίζει η Γιάλτα, το 90-10% επιρροή. Μήπως έπρεπε δηλαδή το αίμα του χώρου εκτός εάν και Ελλάς να αγγίζει το 90% για να υπάρχει η απόλυτη βεβαιότητα από αυτούς που θεωρούν την Ελλάδα προτεκτοράτο όπως την θέλουν να την καταστήσουν και τώρα, για να διαφεντεύουν αυτόν τον τόπο. Γιατί τι θα ψήφιζε η μητέρα μου που δεν γνώρισε παπά και μάνα? Ήταν καταδικασμένη να ακολουθήσει αυτούς τους ηγέτες εκείνου του χώρου της πολιτικής. Δυστυχώς, όσο και αν ενοχλούν ορισμένες αλήθειες, οι όποιες πτυχές, οι όποιες αποχρώσεις πρέπει να λεχθούν, να μας προβληματίσουν για να διορθώσουμε τα λάθη τα οποία έγιναν από εκείνη την εποχή. Δεν μπορεί να θυσιάζεται ο απλός πολίτης της υπαίθρου του Κιλκής για την πατρίδα και το Θεό, και όταν αναλαμβάνει τα ενία να τον ποδηγετήσει αυτόν που τον επιλέγει ως πολιτικό εν καιρό ειρήνης για τη δημοκρατία που θυσιάστηκε, να ξεχνάει αυτή την υπόσταση, αυτό το μεγαλείο το ιδεολογικό, και να διαχειρίζεται την πολιτική σαν βιλαέτη δικό του, και νοήτο ποια πρόσωπα υπονοώ, που πρόδωσαν ιδεολογικά και κατάντησαν οι νικημένοι νικητές και οι νικητές εγκληματίες. Ανεστράφητους άρτης η εκδοχή. Οι νικημένοι γίναν νικητές και γράφουν την ιστορία όπως είπε ο Βασίλης ο Κύρου, και οι νικητές γίναν εγκληματίες. Είναι απίστευτο αυτό που γίνεται. Να μην τιμά τους νεκρούς του στρατού του. Η συντεταγμένη πολιτεία το 1946 και μετέπειτα. Η Ελλάδα ήταν πολιτεία, ήταν κράτος. Και το 1947 μεγάλωσε, παίρνοντας τα Δωδεκάνησα και τα Ιόνια νησιά. Μετέπειτα. Πώς παραγράφεται η τιμή στους νεκρούς του στρατού της συντεταγμένης πολιτείας? Και είμαι από αυτούς, πλησιάζοντας προς το τέλος της αυτής της παρουσίας, γιατί παρασύρωμαι και λέω πολλά επί του θέματος. Θέλω, Κώστα, να πεις γι' αυτό τι σου είπα, για το γράμμο και το βίτσι. Αυτά λες τώρα. Θέλω να το πεις. Όχι, δεν θέλω να κάνουμε προσωπικές. Όχι, δεν κάνει. Δεν είναι πολιτική αυτή. Λοιπόν, και πιστεύω ακράδαντα ότι αυτό το οποίο διαπράχθηκε, θα σας εξομολογηθώ κάτι, για πρώτη φορά το κάνω σε κροατήριο έτσι πολλών ανθρώπων. Πρώτη φορά. Το έχω πει κατηδίαν σε στενούς μου φίλους. Είχα υπονοήσει σε κάποιες συνεντεύξεις μου ως πολιτικό πρόσωπο πλέον προβεβλημένο, όταν με ρωτούσαν τι είναι αυτό που σε στεναχωρεί περισσότερο στην πολιτική ζωή, έλεγα ότι με στεναχωρεί η διαστροφή. Ότι τα μικρά θέλουμε να κάνουν τα μεγάλα, που δεν μπορεί να γίνει αυτό, τα μεγάλα θα καθορίσουν τα μικρά, και ότι αυτή η ατιμία στο αίμα των νεκρών, των στρατιωτών, των 18χρονων παιδιών, που η συντεταγμένη πολιτεία, προσέξτε, τα επιστράτευε, αν δεν ήταν παρασπονδούντες, εκτελούνταν ως λιποτάκτες, αμούστακα παιδιά, τα άντινε στο χακί και τα έστελνε να σκοτωθούν για την πατρίδα. Και εμείς τάχα οι νεότεροι όλοι, εν ονόματι μιας όποιας διαιρέσεως, θεωρούμε σκόπιμο να μην απευθύνουμε την προσευχή μας και τον ίστατο χαιρετισμό μας ανάβοντας ένα κερί και στεκόμενοι σε θέση προσοχής για ένα λεπτό. Σε αυτούς. Δεν υπάρχει μεγαλύτερη ατιμία. Δεν υπάρχει ατιμία μεγαλύτερη ούτε καν και στην ελληνική ιστορία. Και πάντοτε όταν τα βράδια τα σκεφτόμουν, έλεγα ότι αν υπάρχει θεία δίκη, που προφανώς
υπάρχει έστω και σε παρενθέσεις ή συμβατικά, δεν μπορεί αυτές οι δύο γενιές θα πληρώσουν αυτό το κακό. Και φοβούμαι ότι κάτι τέτοιο έρχεται από την καταβαράθρωση του αξιακού μας συστήματος, το οποίο μας οδηγεί εκεί που μας οδηγεί και νομίζουμε με αυταπάτες ότι το πρόβλημά μας είναι οικονομικό στην πατρίδα αυτή. Πολιτικοί, και αυτή είναι η δική μου φράση, που δεν τιμούν νεκρούς που δώσαν τη ζωή τους για αυτά που υποτίθεται ότι διακηρύττουν οι πολιτικοί προς το λαό, δεν θα τιμήσουν ζωντανούς ποτέ. Γιατί ο νεκρός θέλει τη μνήμη σου, τη μνημοσύνη και την κατάρτιση της ψυχής σου, και ο ζωντανός θα σε κυνηγάει από το πρωί μέχρι το βράδυ για τα μύρια προβλήματα της ζωής του, που θέλουν άλλου είδους θένους και άλλου είδους διάθεση του εαυτού σου για να υπηρετήσεις τους ζωντανούς. Δεν είναι τίποτα τυχαίο γιατί οδηγηθήκαμε εδώ που οδηγηθήκαμε, και είναι η πεποίθησή μου έτσι εδραιωμένη. Θα κλείσω σταματώντας σε ένα σημείο που νομίζω εκεί στη μέση του βιβλίου είναι, κλείνοντας το πρώτο του κεφάλαιο, ο Γιώργος ο Ξανθόπουλος, όπου αφηγείται η κόρη του Κισαμπατζάκ. Θα δείτε το μεγαλείο του ανδρός, τη σοφροσύνη του, τη γενναιότητά του, το ανοιχτό μυαλό του, την ψυχή του για αυτή την πατρίδα που τόσο έτσι λαχταρούσε να υπηρετήσει. Και εκεί που θα σταματήσω νομίζω είναι η μεγαλύτερη συνεισφορά, και θα πρέπει ίσως με έναν άλλο τρόπο σε μια άλλη έκδοση ο Γιώργος Ξανθόπουλος, και το προτρέπω αυτό δημόσια, κάπου να το κάνει μια επιγραφή μεγάλη, ότι είναι η μεγαλύτερη συνεισφορά, πιστεύω, αυτά τα λόγια της κόρης του Κισαμπατζάκ, της Ευδοκίας, που ακόμα ζει από ό,τι γράφει ο Γιώργος, η οποία λέει: και όταν ήρθαν και με πήρε ο στρατηγός Παπαγεωργίου για να δείξω από αυτούς που μου έφερε μπροστά ποιοι ήταν αυτοί που σφάζαν και ρημάζαν, αφού δάκρυσα και έκλαψα, του είπα ότι δεν μπορώ να παραβώ την εντολή του πατέρα μου. Φεύγοντας ο πατέρας μου για τη Θεσσαλονίκη και κατόπιν βεβαίως για το Κιλκής, μου είπε, λέει, να μην δείξεις ποτέ κανέναν με το δάχτυλό σου από τους εχθρούς μας. Η καιρή είναι δύσκολη, η πατρίδα δοκιμάζεται, και να μην το κάνετε αυτό. Αυτό σας ζητάω σε αυτή τη ζωή. Και σεβάστηκε, λέει, ο στρατηγός, αφού δάκρυσε και αυτός. Προφανώς έφυγε απογοητευμένος, αλλά νομίζω αυτό το κήρυγμα, το απλοϊκό της κόρης του Κισαμπατζάκ, που είναι σηματοδότηση σαν συνέχεια του πατέρα της, είναι αυτό που πρέπει να μείνει μέσα μας βαθιά χαραγμένο. Ότι πρέπει πάση θυσία αυτή η μαύρη περίοδος να φύγει με ιστορικές παρακαταθήκες της καταγραφής, και μόνον, όπως σας είπα, το ότι αυτοί που πολεμήσαν στη συντεταγμένη πολιτεία οφείλουμε την τιμή προς αυτούς. Η πατρίδα διεσώθη, κράτησε την ακεραιότητά της στην εδαφική και έζησε χρόνια ειρηνικά και δημιουργικά ενός αστικού κοινοβουλευτικού δημοκρατικού πολιτεύματος, χάρη της θυσίας εκείνων των ανδρών και ιδίως και του Κισαμπατζάκ, του παρεξηγημένου με αυτές τις δοσοληψίες που πρέπει να τα λέμε και αυτά με ειλικρίνεια, υπήρχαν και στα δύο στρατόπεδα. Και οι μεν και οι δε πήραν όπλα. Από όπου βρίσκαν. Ξέρετε εσείς οι παλιότεροι τις λίρες που ρίχναν οι Εγγλέζοι. Ξέρετε εσείς οι παλιότεροι τα όπλα που βρέθηκαν τα Εγγλέζικα στα χέρια των Ιαμιτών και των Ελασσιτών. Ξέρετε προφανώς ότι ναι, και πολλά όπλα από τους Γερμανούς βρέθηκαν στα χέρια πιθανόν κάποιων αντιστασιακών της από εδώ πλευράς. Και δεν αποκλείεται να έγινε οτιδήποτε έγινε. Δεν μπορούμε να είμαστε βέβαιοι γιατί ακριβώς συνέβη και κάτω από ποιες συνθήκες συνέβησαν αυτά τα γεγονότα, όταν οι συμφωνίες η μία αλληλοδιαδεχόταν την άλλη και οι μάχες που γινόταν μεταξύ πλέον των Ελλήνων μεταξύ τους ήταν περισσότερες από όσες γινόταν με τους Γερμανούς, είτε αφορά αυτό το Ελλάς είτε αφορά τις εθνικές αντιστασιακές οργανώσεις. Έτσι ήταν. Και βεβαίως η μεγαλύτερη που έγινε στο Κιλκής και με τη συμμετοχή του βουλγαρικού τάγματος υπό τον ταγματάρχη Κάλτσερ.
το Βούλγαρο. Αυτά πρέπει να κρατήσουμε. Πιστεύω ότι ο Γιώργος ο Ξανθόπουλος προσφέρει μεγίστη υπηρεσία, διότι έρχεται και μας τα δίδει μπροστά μας, στα μάτια μας, στην ψυχή μας, στο μυαλό μας, μας τα διαθέτει για κρίση, για συζήτηση, για περαιτέρω διερεύνηση, όντας γέννημα θρέμα από τον Κούκο Πιερίας, από πατέρα που έχασε και αυτός εκεί μία από τις μάχες του Κούκου που περιγράφει μέσα. Και νομίζω ότι από τον θρήνο, όπως λέω έτσι στο τέλος του προλόγου μου, από το θρήνο έρχεται η λύτρωση. Από την αλήθεια είναι σίγουρο ότι έρχεται η γνώση. Και εκεί που πρέπει πάση θυσία το πνεύμα και η ψυχή μας να σταματά, όπως κλείνω στον πρόλογό μου με ένα αγαπημένο μου βιβλίο, ποίημα, πιστεύω ανεπανάληπτο, του Μαβίλη, «Καλότυχοι νεκροί που λησμονάνε την πίκρια της ζωής. Όντας βυθίσει ο ήλιος και το σούρο που ακολουθήσει, μην τους κλαις ο καημός σου όσους και να είναι». Εγώ βάζω και ένα κι αν δεν μπορείς παρά να κλαις το δίλη, τους ζωντανούς στα μάτια σου αστρινήσου. Θέλουν, μα δεν πολύ, και εδώ δέχομαι τη σημείωση του φιλολόγου του Νίκου του Ξανθόπουλου, ερμηνεύοντας το βολί, είναι το δεν πρέπει και δεν μπορούν να λησμονήσουν. Και πιστεύω ότι σε αυτούς πρέπει να ανήκουμε. Που δεν πρέπει και δεν μπορούμε να λησμονήσουμε, άλλο αν πρέπει να προχωρήσουμε στη ζωή για την πατρίδα, την οποία ουσιαστικά θέλουμε να την υπηρετήσουμε, και όχι κατά τη διαστροφή του καινοφανούς αυτού λόγου των απέδευτων Ελλήνων πολιτικών και πολιτών πολλές φορές περί πατριωτισμού και όλα τα συναφή. Πατρίδα είναι των πατέρων μας η γη, και πατριωτισμός είναι η υπεράσπιση των πατέρων μας στη γη. Να υπερασπιζόμαστε. Δεν είναι να πληρώνουμε τους φόρους μας πατριωτισμός, δεν είναι πατριωτικό καθήκον να κάνουμε συναλλαγές οικονομικές ως υπουργοί με οποιονδήποτε άλλο στο εξωτερικό. Θα τρίζουν τα κόκαλα των νεκρών αυτής της πατρίδος. Αν χαμηλώνουμε τόσο πολύ την ελληνική γλώσσα, διαστρέφοντάς την και έχοντας την εθνική συνείδηση ως παρακαταθήκη, νομίζω ότι πρέπει να επενέσουμε τον Γιώργο τον Ξανθόπουλο, και με σύνεση και σοφροσύνη, και έχοντας αυτή την ιστορική παρακαταθήκη εκείνων των χρόνων, με την τραγικότητα έτσι των καιρών, να προχωρήσουμε δημιουργικά, αφού επανέλθει όμως, όπως λέει ένας Γάλλος σύγχρονος φιλόσοφος, η γλώσσα, το νόημα και η πολιτική. Χωρίς αυτά τα τρία ματαιοπονούμε ότι θα λύσουμε τα οικονομικά μας προβλήματα και όλα τα άλλα τα ζητήματα στη ζωή. Εάν δεν επικεντρωθούμε στη γλώσσα, με αυτή να συνεννοηθούμε και να επανέλθει η πολιτική, την οποία την αναφέρουμε όλοι ως ένα προϊόν, ως κάτι μεγάλο που μας παραδόθηκε από τους προγόνους μας, δυστυχώς θα ζηλοφθονούμε άλλους λαούς που αυτοί θα συνεχίζουν με τις παρακαταθήκες των δικών μας προγόνων. Σας ευχαριστώ.